Γεια χαρά. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Και καλώς ήρθατε στο δεύτερο βίντεο του δευτέρου κύκλου Targeting Rhythms and Polyrhythms. Λοιπόν, την προηγούμενη εβδομάδα είδαμε το Kanda Jati 3 και αυτή τη εβδομάδα ας δούμε το Misra και κάποια άλλα μικρά. Λοιπόν, ξεκινάμε αμέσως. Πάμε στο Misra. Θυμόμαστε το Misra, αν δεν το θυμόμαστε, ας το κάνουμε μια φορά έτσι να το θυμηθούμε λίγο. Πάμε με το Takite Taketing. Έχω βάλει το μετρονομό μου πάλι στο 48 για να έχουμε και μια αναφορά με το προηγούμενο μάθημα. Λοιπόν, Takite Takatimi, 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 Takite Takatimi. Λοιπόν, για το Misra καλό είναι να κάνουμε ένα καλό ζέσταμα με το Misra σαν κάτι γενικά πριν δοκιμάσουμε τις ασκήσεις, επειδή είναι το πιο, ας το πούμε, πολύπλοκο γκάτι-τζάτι συνδυασμός, κυρίως επειδή είναι γρήγορο, οπότε είναι λίγο δύσκολο για τις συλλαβές καμιά φορά. Τάκεται, δηλαδή μπορεί να μπερδευτεί λίγο το στόμα μας. Απλά για να συνηθίσουμε. Λοιπόν, και ξεκινούμε με το Misra Jati 3. Άρα, έχουμε Misra Jati 3. Άρα, πόσα beats θέλουμε για να είναι συμπληρωμένη η φράση μας? 3, σωστά, Jati 3. Και πόσες φορές θα πούμε Takite Jati 3 για να είναι συμπληρωμένη η φράση μας? 7, από το Misra. Οπότε, αυτό είναι πολύ μικρό από τη βλέπετε. 3 beats, εύκολο. Απλά είναι γρήγορο. Οπότε πάμε να το δοκιμάσουμε. Οπότε θα πούμε 4 φορές Misra και μετά Takite. 3. Λοιπόν, ξέχασα να σας πω ότι γι' αυτό θα κάνουμε το ζέσταμά μας, δηλαδή τα 4 Misra με Takite Taketimi. Γιατί ξεκινούμε με Takite μετά. 3. Takite Taketimi, Takite Taketimi, Takite Taketimi, Takite Taketimi, Takite Takite, Takite Takite, Takite Takite, Takite Takite, Takite Takite, Takite Takite. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε είναι αρκετά γρήγορο και είναι και δύσκολο καμιά φορά με τις συλλαβές. Το πιο δύσκολο όμως είναι ότι αυτό είναι σχετικά κοντά με το εξάϊχο. Δηλαδή, ναι, το 7 έχουμε το εξάϊχο, είναι κοντά στο πούμε. Και το Takite είναι επίσης και το εξάϊχο. Οπότε καμιά φορά μπορεί η διαίσθηση μας να μας λέει ότι θέλουμε να έρθουμε στο εξάϊχο, δηλαδή στο Takite, να βρούμε το τα στο δεύτερο χτύπο. Οπότε αυτό πρέπει να προσέξουμε, δηλαδή πώς να ξεχωρίσει αυτό από το εξάϊχο και επίσης πώς να μείνουμε σε αυτή την ταχύτητα. Γιατί, όχι σε αυτή την ταχύτητα, πώς να κρατήσουμε τα accents εκεί που πρέπει. Γιατί το τρίτο accent, δηλαδή το Takite, τα, αυτό το τα έρχεται λίγο πριν τον μετρονόμο. Όπως επίσης και το έκτο accent έρχεται λίγο μετά τον μετρονόμο. Δηλαδή είναι Takite, τα, εκείνο μετρονόμο. Kite, Takite. Ο μετρονόμος είναι στο ki και στο te. Οπότε όλα τα accents μας είναι λίγο πριν και λίγο μετά. Αυτό πρέπει να προσέξουμε. Πάμε να το κάνουμε ακόμα μια φορά. 3, 1. Takite Takatimi, Takite Takatimi, Takite Takatimi, Takite Takatimi, Takite Takite, Takite Takite. Αν θέλετε, αν είναι γρήγορο αυτό, πάμε να το κάνουμε μια φορά στο 40. Ας πούμε 8 Takite Taketimi τώρα, για να συνηθίσουμε την αλλαγή του ρυθμού, του μετρονόμου. Takite Takatimi, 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 Takite Takite, Takite Takite.
τάκ, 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 τάκ. Δεν ξέρω αν το βρίσκεται αυτό το πιο εύκολο ή πιο δύσκολο. Εμένα, για παράδειγμα, τώρα με δυσκόλεψε περισσότερο επειδή ξαφνικά ήμουν σε μια καλή ταχύτητα και έπρεπε να πάω πιο αργά. Οπότε μέχρι να βρω και το μίστρα στην αρχή, τα πρώτα 2-3 μίστρα δεν ήταν αρκετά καλά, αλλά μετά το βρήκα. Αυτό είναι κάτι που ενδεχομένως να σας συμβαίνει και εσάς, ειδικά όταν αλλάζετε μετρονόμο στην ίδια άσκηση. Μην του δώσετε τόση πολύ σημασία. Το σημαντικό είναι σε κάποια φάση να το βρίσκουμε το κάτι. Δεν είναι από την αρχή ακριβώς, είναι άλλο θέμα. Και είναι εντάξει, είναι κάτι που δεν έχουμε δουλέψει ακόμη. Δηλαδή, το να αλλάζουμε μετρονόμο είναι ένα άλλο εντελώς πράγμα από αυτό που κάνουμε. Εμείς έχουμε μάθει να δουλεύουμε με τον ίδιο μετρονόμο. Και οι δύο ως επιτοπλίστων δουλεύουν στο ίδιο beat συνέχεια. Εκτός από περιπτώσεις που θα μιλήσουμε πιο μετά. Λοιπόν, θα το βάλω πίσω στο 40, θα το βάλω 44, μες στη μέση. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε το Mistral JT4. Δηλαδή, Mistral JT4, πόσα beats θέλουμε, 4 JT4 και πόσες φορές θα πούμε τα κεντίνι, 7 από το Mistral. Οπότε είναι 4 beats. Τώρα για την προετοιμασία, πριν είπαμε τάκετε. Τώρα θα πούμε τάκετε, γιατί το τάκετε ξεκινά με το ίδιο τρόπο που ξεκινά το τάκετίμι που θα πούμε μετά, το JT4. Δηλαδή τάκετε και έχουμε και το τάκετίμι. Οπότε πάμε να κάνουμε 4 τάκετε στο 44 και μετά να βάλουμε το JT μας. 3, 1. Τάκετίμι. Λοιπόν, εδώ πάλι έχουμε το ίδιο πρόβλημα που είχαμε πριν με το τίστρα. Γιατί το 7 από το 8 που είναι το Chatushra Second Suite πάλι είναι πολύ κοντά. Οπότε, καμιά φορά συναίσθητα μας έρχεται να πούμε τάκεντίμι που είναι το Chatushra Second Suite. Αλλά εμείς θέλουμε τάκεντίμι. Στο μη είναι το επόμενο του μετρονόμου. Τάκεντίμι. Αυτό θέλουμε εμείς. Οπότε πρέπει να προσέξουμε αυτό. Δηλαδή, το τρίτο τάκεντίμι, έρχεται λίγο μετά τον μετρονόμο, όχι στον μετρονόμο. Αυτό πρέπει να προσέξουμε. Πάμε να το κάνουμε ακόμα μια φορά. Θέλει. Καθώς βλέπετε, κάνω το κεντίμι σιγά και το τά λίγο πιο δυνατά. Λοιπόν, αν θυμάστε στο Kanda JT4, είχαμε πει ότι το τάκεντίμι μπορεί να το λέμε και τάκεντίμι τάκεντζόν, για να μην μετρούμε 7 τάκεντίμι. Επίσης, σε αυτή την περίπτωση, τότε 5, τώρα θα είναι 7, είναι πιο δύσκολο να μετρούμε 7. Οπότε, αντί να πούμε 7 τάκεντίμι, μπορούμε να πούμε 3 τάκεντίμι τάκεντζόν και 1 τάκεντίμι. Δηλαδή είναι τάκεντίμι τάκεντζόν. Σύνολο 7. Πρέπει να το δοκιμάσουμε με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, βλέπετε κάνω και το χέρι μου λίγο έτσι εγώ, καμιά φορά με βοηθάει να βρω το μετρονόμο. Εσείς όπως νιώθετε. Άλλος κόσμος το κάνει πολύ αυστηρά έτσι. Άλλος κόσμος είναι πιο της κίνησης. Όπως σας βολεύει. Απλά είναι σημαντικό
να έχουμε την αίσθηση που είναι ο μετρονόμος, για να μπορούμε να μετρούμε στο ποιο beat είμαστε κτλ. Λοιπόν, άρα έχουμε κάνει και το Mr. Jati 4. Πάμε να δούμε και το τελευταίο, που είναι το Mr. Jati 5. Οπότε, Mr. Jati 5, πόσα beats είναι, 5 από το Jati 5. Και πόσες φορές λέμε το Tatikinaton, 7, είναι Mr. Jati 5. Οπότε, 7 φορές το Tatikinaton. Εδώ τώρα για προετοιμασία θα πούμε Tatikinaton Take, για να ξεκινήσει το ίδιο με το άλλο το Tatikinaton. Ό,τι κάναμε και στο Kanda δηλαδή, που λέγαμε Kanda Tatikinaton και μετά χρησιμοποιήσαμε το Tatikinaton Take για το Jati 7. Τώρα είναι το αντίθετο. 3, 1. Tatikinaton Take, Tatikinaton Take, Tatikinaton Take, Tatikinaton Take, Tatikinaton, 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 Από ό,τι βλέπετε, κάποια δεν είναι τόσο ακριβές. Απλά δεν επαναλαμβάνουμε, δηλαδή δεν είμαστε μηχανές, δεν μπορούμε να κάτσουμε και να λέμε όλο το Kanda Jati, το Mr. Jati 5 από την αρχή στο τέλος τέλειο. Κάποια θα μας φύγουν λίγο. Με την εξάσκηση όμως, αυτό καλυτερεύει. Σημαντικό είναι να μπορούμε να το κατανοήσουμε και να μπορούμε να το εκτελέσουμε όταν χρειαστεί. Βέβαια, αυτό το συγκεκριμένο παράδειγμα είναι και από τα πιο πολύπλοκα, ας το πούμε. Δηλαδή, στη μουσική είναι κάτι που δεν θα βρούμε και πολύ συχνά μπροστά μας. Ωστόσο, εμείς το κάνουμε επειδή μπορεί να βρεθεί μπροστά μας, αλλά επίσης μπορεί να είναι και κάτι το οποίο θα θέλουμε να δουλέψουμε. Να θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε όταν αυτό σχεδιάζουμε κτλ. Οπότε το συγκεκριμένο παράδειγμα για μένα θέλει την περισσότερη δουλειά. Και για μένα σαν εκτελεστή, ας το πούμε, αλλά και για εσάς, ας πούμε, σαν συμβουλή στο πώς να δουλέψετε κτλ. Πάμε να κάνουμε ακόμη μια τελευταία φορά και να προχωρήσουμε σε ένα τελευταίο παράδειγμα. Θέλει. Tatikinaton Take, Tatikinaton Take, Tatikinaton Take, Tatikinaton Take, Tatikinaton, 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 Tatikinaton. Κρατούμε Tatikinaton, Tatikinaton. Αν σας βολεύει να χτυπάρει στον πόδι σας, μπορείτε έτσι να είστε σίγουροι. Tatikinaton. Ό,τι σας βολεύει. Λοιπόν, και κάπως έτσι έχουμε δει όλα τα γκάτις και τζάτις. Δηλαδή έχουμε 4 γκάτις, είπαμε, το 3, το 4, το 5, το 7 και έχουμε δει όλους τους συνδυασμούς μεταξύ τους. Για να κλείσουμε, ας κάνουμε και ένα έτσι ωραίο και αρκετά groovy συνδυασμό που δεν είναι μέσα στα κάτι τζάτις. Αλλά ωστόσο είναι κάτι το οποίο βρίσκω πολύ συχνά στη μουσική και είναι κάτι πολύ ευχάριστο να κάνουμε και σαν εκτελεστές αλλά και σαν κόνακολ, δηλαδή με την ανάγνωση. Είναι, ας το πούμε, το έπαθλο αυτής της δύσκολης διαδρομής του Mr. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το 4 second speed Jati 4. Δηλαδή, έχουμε το 4 second speed, Jati 4. Οπότε λέμε τακεντίνι. Άρα, πόσα beats είναι αυτό, 4 Jati 4, 4 second speed Jati 4, 4 beats, σωστά. Και πόσες φορές θα πούμε τακεντίνι, 6, σωστά, από το 4 second speed, που είναι second speed. Πάμε να δοκιμάσουμε. 3, 1. Τακεντίνι, τακεντίνι, τακεντίνι. Ας το βάλουμε 48. Πίσω. Τακεντίνι, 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 τακεντίνι. Αχ, τι ωραίο είναι εδώ. Πολύ πιο απλό από την προηγούμενη, σωστά. Ακόμη μια φορά έτσι θα το ευχαριστηθούμε. 1. Τακεντίνι, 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 τακεντίνι,
Λοιπόν, αν προσέξετε αυτό τώρα, κάπου στη μέση βρίσκουμε ένα τακετίμι με έναν beat. Δηλαδή, και λέμε ας πούμε τι γίνεται, το κάνουμε λάθος, δεν κάνουμε λάθος. Αυτό που γίνεται είναι ότι το Tisra Jati4, ας πούμε, που είχαμε πει πριν, θέλει 4 beats για να συμπληρωθεί η φράση, σωστά. Οπότε το Tisra Second Speed Jati4 πάλι θέλει 4 beats να συμπληρωθεί η φράση. Αλλά επειδή είναι στην διπλάσια ταχύτητα, είναι λες και κάνουμε το Tisra διπλάσια ταχύτητα, Jati4 πάλι. Οπότε σπάζουμε τα 4 beats σε 2. Οπότε κάθε 2 beats το τάκεντίμι ξαναξεκινά. Απλά με άλλη ταχύτητα. Ακούστε να και προσέξτε αυτό που εννοώ. Τάκεντίμι, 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 τάκεντίμι. Άρα είναι, λες και είναι το ίδιο πράγμα ακριβώς 2 φορές. Ωστόσο, για να είμαστε σωστοί με το Tisra Second Jati4, πρέπει να το κάνουμε 4 φορές, επειδή αυτό μας λέει και το Jati μας. Για να είναι ξεκάθαρο αυτό που λέω, επειδή μπορεί να είναι λίγο μπερδευτικό, οπότε είναι λες και παίρνουμε το Tisra Jati4 και διπλασιάζουμε την ταχύτητά του. Δηλαδή το τάκατίμι, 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 στο διπλάσιο χρόνο. Αυτό ήθελε 4 beats να συμπληρωθεί, τώρα θα θέλουμε 2, επειδή διπλασιάστηκε ο χρόνος. Λοιπόν, αυτό επίσης, το Tisra Second Speed Jati4, μπορούμε να το πούμε και με τακετίμι τακετζόν, όπως κάναμε στα άλλα. Οπότε πόσα τακετίμι τακετζόν θα πούμε? 3. Επειδή λέμε σύνολο 6 τακετίμι, οπότε θα πούμε 3 τακετίμι τακετζόν. Τακετίμι τακετζόν, τακετίμι τακετζόν, τακετίμι τακετζόν. Πάμε και έτσι. Τακετίμι, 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 τακετζόν. Τάκεντίμι, τάκετζόν, τάκεντίμι, τάκετζόν, τάκεντίμι, τάκετζόν, τάκεντίμι, τάκετζόν, τάκετζόν, τάκ. Εδώ είναι πιο ξεκάθαρο αυτό που σας έχω πει πριν, ότι κάθε 2 beats ξαναβρίσκουμε το μετρονόμο. Επειδή στον προηγούμενο λέμε, αφού λέμε συνήθως τάκεντίμι, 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 γιατί να μην είναι 2 beats. Όταν βάλουμε το τάκεντίμι, τάκετζόν, συνειδητοποιούμε ότι στο δεύτερο μισό, ας το πούμε, ξεκινούμε με το τάκετζόν, όχι με το τάκετίμι. Οπότε είναι λες και είναι ανάμιση και ανάμιση. Οπότε εδώ πέρα φαίνεται πιο καθαρή αντιστοιχεία. Επειδή είναι τάκετίμι, τάκετζόν, τάκετίμι, τάκετζόν, τάκετίμι, τάκετζόν, τάκετίμι, τάκετζόν, τάκετίμι, τάκετζόν, τάκετίμι, τάκετζόν, τάκ. Πάω ακόμα μια φορά τελευταία. Τάκετίμι, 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 τάκετζόν, τάκετίμι, τάκετζόν, τάκετζόν, τάκετίμι, τάκετζόν, τάκετίμι, τάκετζόν, τάκετίμι, τάκετζόν. Αυτό είναι. Ωραίο, απλό γκρουβάτο. Αν θέλετε να το απολαύσετε, μπορούμε να το κάνουμε και πιο γρήγορα έτσι για τη φάση. Ας το βάλουμε 80, ας πούμε. Τάκετίμι, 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 τάκετζόν, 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 τάκετίμι, τάκετζόν. Εντάξει, αυτό αν θέλετε, δεν χρειάζεται. Εμείς έχουμε μια αυστηρά ότι από 40 μέχρι 60 θα δουλεύουμε. Τώρα κάνουμε μια έτσι μικρή παρανομία απλά για τη φάση. Λοιπόν, και κάπου εδώ τελειώσαμε τα κάτι τζάτις. Θα τα πούμε την Παρασκευή στα ιδιαίτερα μαθήματα και από εβδομάδας θα συνεχίσουμε με νέο υλικό και θα δούμε τις πολυρυθμίες και τα polypulses. Λοιπόν, σας εύχομαι καλή εβδομάδα και καλή συνέχεια. Γεια χαρά.